Βρισκόμαστε στη λίμνη Σέπερτάιν στο Hyde Park του Λονδίνου. Εδώ έχουν βρει καταφύγιο πολλά υδρόβια πουλιά, ανάμεσα στα οποία και η φαλαρίδα, η οποία μας τράβηξε την προσοχή. Η φαλαρίδα, η οποία ξεχωρίζει από το μαύρο χρώμα των φτερών της, αλλά κυρίως από τη λευκή με τοπιαία ασπίδα, έχει το επιστημονικό όνομα φούλικα άτρα. Η Αιγυπτιακή χίνα απομακρύνει τη φαλαρίδα για να προστατεύσει τα μικρά της. Η συμπεριφορά της φαλαρίδας αυτή την εποχή της αναπαραγωγής είναι ιδιαίτερα επιθετική στα άλλα πουλιά. Κολυμπάει με αυτή τη χαρακτηριστική κίνηση του κεφαλιού. Έρχεται προς το μέρος μας. Θα την ακολουθήσουμε και αν είμαστε τυχεροί θα μας οδηγήσει στη φωλιά της. Έχει στήσει τη φωλιά της στην άκρη της εξέδρας στην καφετέρια της λίμνης. Εδώ δύο νεοσοί κατεβαίνουν για να τα ταΐσει το αρσενικό. Αυτοί οι νεοσοί είναι μόλις 2 ή 3 ημερών. Οι νεοσοί της φαλαρίδας και άλλων υδρόβιων πτηνών λέγονται προκοινωνικοί, δηλαδή αμέσως μετά την εκόλαψη είναι όριμοι και κινητικοί, έτοιμοι να μπουν στο νερό. Εδώ, ανάμεσα στα φτερά της, έχει και άλλους νεοσούς. Το χρώμα των φτερών τους είναι σκούρο. Στο λαιμό και στο κεφάλι το φτερωμά τους είναι πορτοκαλί, ενώ το μέτωπό τους είναι κόκκινο. Εκεί που πολύ αργότερα, μετά από 1 χρόνο, θα εμφανιστεί η λευκή προμετωπίδα. Το θηλυκό θα γεννήσει 6 έως 10 αυγά, τα οποία εκκολάπτονται από 21 έως 24 μέρες, ένα-ένα μη συγχρονισμένα, με αποτέλεσμα οι νεοσοί να βγαίνουν σε χρονικά διαστήματα λίγων ωρών ή λίγων ημερών μεταξύ τους. Τώρα που ανεβαίνουν οι πιο ζωηροί από το νερό, μπορούμε να μετρήσουμε πόσοι νεοσοί είναι στη φωλιά. 5 και ένας 6 νεοσοί. Αυτό σημαίνει ότι παραμένουν για εκόλαψη 2 έως 4 αυγά. Η φωλιά κτίζει το θηλυκό με κλαδιά, φύλλα και άλλα κατάλληλα υλικά που συλλέγει από τη λίμνη το αρσενικό. Στείνουν τη φωλιά στην όχθη της λίμνης σε ριχά νερά. Είναι ογκώδης, ακουμπάει στον πυθμένα και βγαίνει πάνω από τη στάθμη του νερού. Βλέπουμε εδώ τη φαλαρίδα να προσπαθεί με κλαδιά και φύλλα να κρατήσει μακριά την υγρασία από τα αυγά. Τις πρώτες 10 μέρες οι νεοσοί παίρνουν τροφή αποκλειστικά και από τους δύο γονείς. Στη συνέχεια τους ακολουθούν στο νερό για 2 μήνες μέχρι να ανεξαρτητοποιηθούν. Βλέπω το αρσενικό να έρχεται για να ταΐσει το θηλυκό. Παίρνω τη φωτογραφική μηχανή. Στη φωτογραφία βλέπουμε 2 από τα υπόλοιπα αυγά, από τα οποία σε λίγα 24 ώρα θα βγουν και οι τελευταίοι νεοσοί. Όλο το υπόλοιπο χρονικό διάστημα συναντάμε τις φαλαρίδες να σχηματίζουν ομάδες για να προστατεύονται από τα αρπακτικά πουλιά. Ωστόσο, εδώ στη λίμνη θα συναντήσουμε απομονωμένα ζευγαράκια φαλαρίδες την επόμενη περίοδο αναπαραγωγής, την επόμενη άνοιξη.